Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να βάψουμε πασχαλινά αυγά. Τα πασχαλινά αυγά βάφονται τη Μεγάλη Πέμπτη και το Μεγάλο Σάββατο. Εμείς σήμερα θα τα φτιάξουμε με ριζάρι. Είναι ένα φυτό από το οποίο παίρνουμε τη ρίζα του, έτσι, και βάφουμε τα αυγά μας. Ριζάρι, έχετε το χρόνο ακόμα, επειδή είναι νωρίς, να πάρετε. Μπορείτε να το βρείτε σε μπαχαροπολία. Κάποιες κυρίες μου είπαν ότι πουλάνε και στις λαϊκές. Έτσι, μια ρίζα είναι σε κομμάτια, θα τη δείτε, θα σας την δείξω σε λίγο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και πάμε τώρα να σας δείξω τον τρόπο που θα βάψουμε τα αυγά. Όπως βλέπετε έχω πάρει 10 αυγά άσπρα, έτσι. Τα άσπρα αυγά είναι τα ιδανικότερα για βαφή πασχαλινών αυγών. Ξέρω ότι δεν υπάρχουν και δεν είναι εύκολο να τα βρείτε στο εμπόριο. Πλέον δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά δεν υπάρχουν. Υπάρχουν όμως τα κανονικά αυγά, έτσι, που είναι λίγο ασπριδερά. Βλέπετε, μοιάζει με το λευκό. Και το καφέ. Εάν μπορέσετε να βρείτε και τέτοια αυγά είναι ακόμα καλύτερα, έτσι. Εάν δεν βρείτε, αναγκαστικά θα δουλέψετε με αυτά τα αυγά, όμως μπορείτε να κάνετε το εξής. Να βάλετε σε μία λεκάνη ξύδι και νερό, να τα αφήσετε για μία ωρίτσα και μετά άμα τα καθαρίσετε με μία γαζούλα, φεύγει το καφέ και μένει περίπου έτσι το αυγό. Έχω πάει σε ένα χασάπι και τον έχω παρακαλέσει να μου δώσει λίγο διχτάκι από αυτό που φτιάχνουν το ρολό, το κοτόπουλο. Έτσι, όλοι θα σας δώσουν, δεν υπάρχει χασάπις που να σας πει όχι. Εναλλακτικά μπορείτε να βάλετε κάλτσα. Αυτές τις γυναικείες κάλτσες που χρησιμοποιούσαν όλες οι παλιές νοικοκυρές. Αφού βάλαμε το αυγό μέσα, θα πάρουμε μία κλωστή από αυτές που ράβετε. Θα πάρετε το αυγό, θα τεντώσετε όσο μπορείτε. Και κόβουμε. Βλέπετε. Αυτό έτσι όπως σας το δείχνω τώρα θα προστατεύσει και το αυγό όταν βράζει να μην σπάσει. Κατά αυτόν τον τρόπο μπορείτε να κάνετε όλα τα αυγά σας. Εγώ θα κάνω κάποια, έτσι, και θα συνεχίσω σε λίγο. Αφού έφτιαξα λοιπόν κάποια από τα αυγά, να σας δείξω το ριζάρι. Το ριζάρι είναι αυτό, θα το βρείτε σε αυτή τη μορφή. Προσέξτε τώρα, υπάρχει ριζάρι όμως και σε ρίζα μεγάλη, υπάρχει και με σκόνη. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, κάνουν και τα τρία από αυτά που σας λέω. Εντάξει, αλλά οι περισσότεροι θα το βρείτε έτσι. Λοιπόν, βάζουμε σε μια κατσαρόλα καυτό νερό, 1,5 λίτρο. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Ρίχνουμε το ριζάρι μέσα. Τώρα θα μου πεις γιατί το βάζεις έτσι και δεν το βάζεις σε τούλι. Εάν το βάλετε σε τούλι δεν θα σας βγάλει το χρώμα που πρέπει. Πρέπει να βράσει έτσι για 10 με 15 λεπτά. 70 γραμμάρια ριζάρι κάνει για 30 αυγά. Έτσι, 50 γραμμάρια ριζάρι κάνει για 15 αυγά. 120 γραμμάρια ριζάρι κάνει για 60 αυγά. Η αναλογία που σας δίνω είναι τσεκαρισμένη, οπότε ξέρετε, αν θέλετε να κάνετε 2 καρτέλες θα βάλετε 120 γραμμάρια. Αν θέλετε να βάλετε μία καρτέλα 30 αυγά θα βάλετε 70 με 80 γραμμάρια και από 30 και κάτω στα 50 γραμμάρια είναι καλά. Λοιπόν, αφήνουμε να βράσει, έτσι, θέλουμε 15 λεπτά βράσιμο. 15 λεπτά μετά θα πάρουμε το ριζάρι μας και θα το περάσουμε από σουρωτήρι. Θα πάρουμε το νερό από το ριζάρι και θα το βάλουμε ξανά στην κατσαρόλα. Το ριζάρι δεν θα το πετάξετε,
Θα βάλουμε ένα τούλι σε ένα πιάτο, θα πάρουμε το ριζάρι, θα το κλείσουμε. Προσέξτε τώρα, το ριζάρι αυτό μπορείτε να το ξαναχρησιμοποιήσετε, όμως εάν θέλετε να βγάλει έντονο χρώμα θα πρέπει οπωσδήποτε να του βάλετε και άλλο ριζάρι, δηλαδή να βάλετε και λίγο ακόμα για να μπορέσει να βγάλει και να δώσει αυτό το κόκκινο χρώμα, γιατί ήδη αυτό εδώ έχει εξασθενήσει. Φυσιολογικό, δεν είναι? Θα πάρω ένα σπάγκο, θα δέσω το τούλι μου γιατί δεν θέλω πλέον να μου βγει και όπως είναι τώρα θα το ρίξουμε μέσα. Θέλουμε δηλαδή τα αυγά μας να βράσουν μαζί με το ριζάρι. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. Δεν το βάζουμε για νοστιμιά, το βάζουμε για να μην σπάσουν τα αυγά, έτσι. Και θα προσθέσουμε και μισό ποτηράκι του κρασιού ξύδι. Θα ανακατέψουμε λίγο και θα περιμένουμε τώρα να έρθει βρασμός. Μόλις ξεκινήσει να βράζει θα βάλουμε τα αυγά μας. Χαμηλώνουμε στο 6, από το 9 στο 0 χαμηλώνουμε στο 6 και αφήνουμε να βράσουν για 12 με 14 λεπτά. Έτσι, 12 λεπτά είναι πιο νερουλά, 14 λεπτά είναι πιο σφιχτά. Αφήνουμε λοιπόν να περάσει ο χρόνος και θα σας δείξω σε λιγάκι. Μετά από 14 λεπτά, έτσι, θα βγάλουμε το ριζάρι, ανακατεύουμε λίγο, κοιτάξτε. Θα αφήσουμε για ένα τεταρτάκι μέσα για να πάρουν και άλλο χρώμα, έτσι, αν και δεν χρειάζεται, βλέπετε είναι ό,τι πρέπει. Τα αυγουλάκια μας είναι έτοιμα, κοιτάξτε χρώμα. Θα τα βγάλουμε να κρυώσουν για να μπορέσουμε μετά να τα στολίσουμε, έτσι. Να τα περάσουμε από λαδάκι. Αφού αφήσαμε και κρυώσανε, παίρνουμε τα αυγά μας και απλά τα αλείφετε με λίγο λαδάκι. Που έχουμε φτιάξει, κοιτάξτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!